Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Καλώς ορίσατε σε ακόμη μια αναμέτρηση στην αίθουσα του Αρηνικίας. Είμαστε στο Elite του 23ου στις 27 Ιουνίου του 2023. Αντιμέτωποι βρίσκονται 20 ώρες στο ΜΑΣ με την κόκκινη εμφάνιση από την πλευρά μας. Δεξιόχειρας, ευθυντικός παίχτης, τον έχουμε δει επανειλημμένα σε αρκετά βίντεο μας. Και από την απέναντι πλευρά είναι ο Σαραφόγλου, ο Γεράσιμος, αριστερόχειρας, αμυδικογενής παίχτης με δοντάκι, σπυράκι όπως το ονομάζουν αρκετοί, στο backhand. Το οποίο βέβαια για την περίπτωση του αριστερόχειρα είναι από την απέναντι πλευρά του δεξιόχειρα που έχουν οι περισσότεροι παίχτες συνηθίσει. Ένας πολύ ιδιαίτερος παίχτης ο Σαραφόγλου, με πολύ φαλτσάτο forehand topspin και δοντάκι από την πλευρά του backhand. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί το match. Με 3-3 ξεκινάνε οι δύο παίκτες και έχει σέρβις ο Κουσιωρής. Φανταστικός πόντος, πολύ ωραία αντεπίθεση του Κουσιωρή. Με υπομονή περίμενε τον Σαραφούλ να τον σπινάρει, να κάνει την αντεπίθεση στο backhand του Σαραφούλου. Σηκώνει την μπάλα εδώ στο forehand του Σαραφούλου και αυτή τη φορά παίζει πολύ πιο σωστά ο Σαραφούλου. Επιλέγει να κάνει την επίθεση του παράλληλα και όχι διαγώνια στο backhand του Κουσιωρή. Ακόμα μια φορά που επιλέγει την ίδια τακτική ο Σαραφόγλου, που θα λειτουργήσει άψογα κατά τη γνώμη μου σε όλη τη διάρκεια του αγώνα, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσει να ελέγξει τα top spin του και να τα παίζει όλα παράλληλα. Είναι κάτι το οποίο αυξάνει τη δυσκολία του spin, το να θες να κάνεις την ίδια κίνηση παράλληλα. Θα δούμε παρόλα αυτά το πώς θα εξελιχθεί ο αγώνας. Έχει σημασία και τα service, έχουν σημασία τα service. Θα δώσουμε για παράδειγμα ο Σαραφούλου, φανταστικός πόντος, πάρα πολύ ωραίο χτύπημα. Ακόμα ένα παράλληλο top spin του Σαραφόγλου, έχει εντοπίσει την αδυναμία, να το πούμε και έτσι, του Κουσιωρή, που δεν είναι ακριβώς αδυναμία, είναι περισσότερο ότι είναι πολύ πιο ποιοτικό χτύπημα το παράλληλο top spin από το διαγώνιο. Το διαγώνιο έχουν συνηθίσει οι παίκτες να το δέχονται, καθώς η προπόνηση τις περισσότερες φορές γίνεται διαγώνια, ενώ το παράλληλο χτύπημα είναι συνήθως αυτό που δεν περιμένει διπάλος. Ακόμα ένας πόντος με την ίδια ακριβώς τακτική που περιγράφουμε από το Σαραφούλου. Και με εκείνα 8-6 προηγείται και τα σέρβις είναι πάλι ο Κουσιωρής. Εύκολη μπάλα χαμένη από τον Σαραφούλου, αβίαστο λάθος, θα μπορούσε να το πει κανείς. Δεύτερο σέρβις για τον Κουσιωρή. Όλα 8. Πολύ δύσκολο σέρβις από τον Σαραφόγλου και απρόσμενη απάντηση από τον Κουσιωρή, ο οποίος τοποθετεί την μπάλα πολύ κοντά στο φιλέ. Το δεύτερο σέρβις δεν καταφέρει να το πιάσει και 9 όλα. Ψηλή μπάλα στο forehand του Σαραφόγλου. Εύκολο χαμένο το ψήν εδώ. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν πρέπει να το χάνει αυτό για την ακρίβεια. Ο Σαραφόγλου, άμα θέλει να είναι ανταγωνιστικός απέναντι στο Κουσιωρή, κάνει και ο Κουσιωρής βέβαια και ένα λάθος με την ψήρα μακριά από το τραπέζι. Σερβίνει τον backhand εδώ ο Σαραφόγλου και φανταστική υποδοχή. Γυρνάει όλα τα φάλτσα πίσω, όπως λέμε στο άθλημά μας ο Κουσιωρής, και κερδίζει το δεύτερο του set point. Σκέφτεται λιγάκι. Πολύ καλή υποδοχή και από τον Σαραφόγλου. Side spin οριακά κοντά στο φιλέ. Πάρα πολύ τεχνικό χτύπημα. Μεγάλη ψήρα του Σαραφούλου στην ευθεία, στο backhand, στο forehand, συγγνώμη, του Κουσιωρή. Είναι το μάχο που σέρβει εδώ. Δεν του λειτουργεί πολύ σωστά, κάνει το λάθος. Πρώτο σετ Σαραφόγλου, 13-11. 1-0, προηγεί το Σαραφόγλου. Είναι βέβαια το πρώτο σετ, μπορεί να μην σημαίνει και τίποτα για την πορεία του αγώνα.
1-0 ο Σαραφούλου στην αρχή του δεύτερου σετ. Δεν έχει χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής πάρα πολύ καλά το δοντάκι του. Ο Σαραφούλου έχει βασιστεί περισσότερο στις επιθέσεις με το forehand του. Δηλαδή δεν έλεγα τίποτα άλλο. Εξαιρετική επίθεση με το backhand, με το δοντάκι αν δεν κάνω λάθος. Και να το έκανε. Το σερβίρει ανάποδα από το backhand. Θα είναι βέβαια μια πολύ εύκολη ψήρα. 2-2. Σέρβις Κουσιούρης. Πολύ ωραία, τον αλλάζει εδώ το Κουσιούρη απευθείας στο forehand. Παρ' όλα αυτά πατάει γρήγορα ο Κουσιούρης. Παίζει δυνατό spin διαγώνιο. Και περνάει μπροστά 3-2. Από το σέρβις, πολύ ωραίο. Reverse pendulum. Πάνω φάλτσα, πλάγιο πάνω φάλτσα. Ο Σαράφουλου ακόμα και με το δοντάκι κάνει το λάθος και βγάζει την μπάλα out. Καλά κομμένη ψήρα εδώ, χαμηλή, κοντινή. Δεν δίνει την ευκαιρία στο Σαράφουλου να επιτεθεί. Και να αφιάσει το λάθος από το Σαράφουλου, χάνει ένα σέρβις. 6-2. Εδώ πάει για μια πολύ τραβηγμένη αντεπίθεση ο Κουσιούρης. Στο πολύ χαμηλό top spin του Σαράφουλου. Πιάνει πολύ σωστά το σέρβις του Κουσιορί εδώ. Ξανά αλλαγή σέρβις από τον Κουσιορί. Με το δοντάκι κάνει ένα σώριο ο Σαράφουλου και μειώνει στο 6-4. Έχει και πάλι τα σέρβις. Πάει για δυνατό top spin εκεί, ενώ είναι καλά κομμένη μπάλα. Θέλει μαλακό top spin με καμπύλη εκεί πέρα κανονικά για να πει σωστά η μπάλα. Παρ' όλα αυτά κρατάει το προβάδισμα του εδώ. Παρόλο ότι έφτασε στον πόντο, πλησιάσει τον πόντο Σαράφουλου. Ξανά παίρνει τους δύο πόντους προβάδισμα με 7-5 ο Κουσιορής. Και μια πολύ ωραία αντεπίθεση εδώ σε πρώτο χρόνο απευθείας χτύπημα με τον backhand. Κάνει το 8-5. Για 3 μπροστά ο Κουσιορής. Λάθος εδώ από τον Σαράφογλου, είναι αρκετά όρθιος. Με το σώμα του δεν έχει σκύψει να καλύψει την μπάλα από πάνω. Και εδώ τραβάει με όλη τη δύναμη, βγαίνει μπάλα out. 15. Side spin στο top spin. Δύσκολη μπάλα. Κάνει το λάθος ο Κουσιορής, 16. Πάει να κόψει εδώ με το δοντάκι, βγαίνει out. 11-6. Δεύτερο σετ πάει στον Κουσιορί όπου κάνει το 1-1. Και οδηγούμαστε στο τρίτο σετ. Πολύ δυνατό top spin στην αρχή του τρίτου σετ από τον Σαράφογλου. Παράλληλο για ακόμα μια φορά. Και ακόμα μια φορά παράλληλο. Δύο απανωτά στην ευθεία top spin από τον Σαράφογλου. Λειτουργούν πολύ σωστά γι' αυτόν. Παίρνει το 2-0. Τα σέρβις πάνε στο Κουσιορί. Ξαναπέζει βαθιά στο forehand του Κουσιορί. Είναι μια τακτική που έχει λειτουργήσει πολύ σωστά για τον Σαράφογλου. Να δούμε αν ο Κουσιορής έχει κάποιον τρόπο να ξεφύγει από αυτό. Πιο συνηθισμένη τρόπο. Πολύ ωραία αντεπίθεση. Ήταν έτοιμος αυτή τη φορά. Περίμενε την μπάλα με το forehand του. Οι πιο συνηθισμένοι θέλω να πω τρόποι για να μεταφέρει το παιχνίδι από το forehand στο backhand. Αν ο αντίπαλος βλέπεις ότι επανειλημμένα χτυπάει στο ίδιο σημείο, στο ίδιο σημείο που δεν σε βολεύει, αλλά βολεύει τον αντίπαλο καλύτερα, είναι να αλλάξει το service και να παίξει πολύ δυνατή επίθεση βάσει του service σου. Δηλαδή, αν ο άλλος παίζει παράλληλα στην ευθεία του forehand, αν εσύ φέρεις το service πολύ κοντά στο backhand του αντιπάλου, τώρα εδώ πέρα είναι και η ιδιαίτερη περίπτωση. Γιατί είναι ένας αριστερός χειράς ο Σαραφόγλου, μάλιστα αριστερό χειράς με δοντάκι, είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση. Τέλος πάντων, από το service εξαρτάται το πώς θα κυλήσει ο πόντος. Αυτό είναι το νόημα αυτό που θέλω να πω. Και τώρα εδώ ο αριστερός χειράς με το δοντάκι συνήθως θα έχει την επιλογή να μεταφέρει το παιχνίδι εκεί που θέλει εκείνος. Θέλεις δεν θέλεις, απλά θα πρέπει να περάσεις, πρέπει να το περάσεις σε διάρκεια μπαλιών. Θα πρέπει να είσαι αρκετά πιο σταθερός από εκείνον. Ένα σώριο εδώ κάνει ο Κουσιορής, στην ασπιραμή χτυπάει η μπάλα του τραπεζιού της πλευράς του Σαράφογλου. Και το σκορ είναι 4-4. Καλό σέρβις εδώ, είναι ακριβώς αυτό που έλεγα.
Εδώ εκμεταλλεύτηκε το πολύ καλό high toss serve του Κουσιορί και απευθείας μετά από αυτό έπαιξε δυνατή επίθεση με το forehand του. Το κόβει πολύ ωραία την μπάλα του Σαραφόγλου. Αλλάζει λίγο το pace, τον ρυθμό του παιχνιδιού. Σηκώνει την μπάλα ο Κουσιορής, αλλά δεν αποτελεί πρόβλημα αυτό, καθώς ο Σαράφογλου δεν είναι σταθερός στην επίθεσή του. Ο Σαράφογλου είναι ένας ιδιαίτερος παίκτης. Μπορεί να βάλει άπειρα φάλτσα σε μια πάρα πολύ χαμηλή και δύσκολη παλιά και να τη βάλει μέσα από εκεί που δεν περιμένεις με τίποτα να τη βάλει. Αλλά από την άλλη ικανός να χάσει μια πολύ εύκολη μπάλα σε αυτή. Εξούλα. Ωραίο top spin και με τον backhand αυτή τη φορά ο Κουσιορής. Πολύ έτοιμος. Τα 6 περνάει μπροστά. Ωραίο τράβηγμα με το forehand του Σαραφόγλου. Χάνει τη δεύτερη επίθεση παρόλα αυτά. 8-6 περνάει ο Κουσιορής μπροστά. Πολύ μεγάλη κίνηση με το forehand. Φοβερό χτύπημα. Πολύ δυνατό winner στη διαγώνιο του Σαραφόγλου. Χαμένη ψήρα από το Κουσιορί. 9-7. Και τα σέρβις είναι στο Κουσιορί. Ακόμα μια χαμένη εύκολη επίθεση από τον Σαράφογλου. Και με αυτόν τον τρόπο ο Κουσιορής βρίσκεται με 3 set point στην κατοχή του. Και ένα ακόμα σέρβις να κάνει ο ίδιος. Πάρα πολύ ωραίο τράβημα εδώ στο forehand του. Ο Σαράφογλου διορθώνει το λάθος του. Τον προηγούμενο πόντο δηλαδή. Πολύ καλό σέρβις στο κέντρο του τραπεζιού. Αναγκάζει τον Κουσιορί να μπει με το forehand. Και κάνει το 19. Είμαστε στον ένα πόντο. Τελευταίο set point για τον Κουσιορί. Και πολύ καλό τράβηγμα στο forehand για ακόμη μια φορά ο Σαράφογλου. Παίζει μαλακά με φάλτσο, έτσι πρέπει να παίζει. Δεν πρέπει να χτυπάει την μπάλα. Όσο μάλλον όταν είναι ένας αμυντικός παίκτης. Να σπάει φοβερό top spin με το backhand. Εδώ δηλώνει παρόν ο Κουσιορής. Πολύ ωραίο top spin του Σαράφογλου από μακριά από το τραπέζι με το forehand. Μπλοκάρει πολύ ωραία την μπάλα αυτή τη φορά ο Κουσιορής. Είναι on point. Παίρνει τον πόντο, κάνει το 12-11. Set point για ακόμη μια φορά για τον Κουσιορή. Πολύ σωστά τα backhand του Κουσιορή αυτή τη φορά. Μπλοκάρει πολύ σωστά την μπάλα εκεί που πρέπει. Δεν βιάζεται να χτυπήσει με το backhand του. Κάνει το 2-1. Και τώρα είναι στην τελική ευθεία ίσως για να κλείσει τον αγώνα. Ο Κουσιορής. Αν και ο πρώτος πόντος πάει στο Σαράφογλου. Ένταση το τράβημα του Σαράφογλου με το forehand. Θέλει λίγο πιο μαλακό χειρισμό της μπάλας από εκείνον. Έχει χάσει πολλές μπάλες με αυτόν τον τρόπο. Είναι λίγο απότομος στα χτυπήματά του. Εξαιρετικός πόντος. Αν και το παίρνει με σόρι ο Κουσιορής. Πολύ ωραίο ποιοτικό ping-pong είδαμε και από τους δύο. Ο Σαράφογλου να σώζει την μπάλα με το τάκι του. Και ο Κουσιορής να εκτελεί, να τελειώνει τον πόντο με το forehand. Πολύ ωραία, ξανά ανεβαίνει στο τράπεζι εδώ ο Κουσιορής. 4-1. Να το κάνει τσάφ ο Κουσιορής, δεν βρίσκει καλά την μπάλα. Φεύγει πολύ out την μπάλα. Και τα σέρβις πάνε στον Σαράφογλου. Αλλάζει εδώ τελείως το παιχνίδι. Παίζει γρήγορο σέρβις στο backhand.
έξυπνο σαν ιδέα, αλλά παρόλα αυτά δεν το εκτελεί σωστά δεν την εκτελεί σωστά τη συνέχεια του πόντου. Κάνει λάθος με το forehand του. Τραβάει εδώ πολύ ψηλά την μπάλα, λίγο παραπάνω από όσο χρειάζεται. Δεν βάζει αρκετά φάλτσα. Out. 6-2. Κουσιορίς τα σέρβις. Πολύ ωραίο pivot από το backhand. Δεν πάτησε άψογα εδώ ο Κουσιορίς, αλλά το χέρι του είναι συνηθισμένο. Βρίσκει τον τρόπο να βάζει την μπάλα μέσα. 7-2. Φοβερός έλεγχος της μπάλας και από τους δύο. Ο νικητής είναι ο Κουσιορίς, ο οποίος έβαλε 2 μπάλες μέσα και εκτέλεσε με το forehand από το backhand. 8-2. 8-3, ένα πολύ ωραίο χτύπημα και από τον Σαραφούλου. Πάρα πολλά φάλτσα στην μπάλα. Ίσα ίσα που πρέπει να το φίλε. 4-8. Νιώνει ο Σαραφούλου. 5-8. Γρήγορο σέρβις στο κέντρο του τραπεζιού. Έξυπνη τακτική από τον Κουσιορί. Έχει χάσει αρκετές φορές αυτό το χτύπημα ο Σαραφούλου, ειδικά όταν έρχεται γρήγορα η μπάλα. Είναι πολύ καλός στο φάλτσο top spin, όχι στο γρήγορο top spin. Το εντοπίζει εδώ ο Κουσιορής και παίρνει έναν εύκολο πόντο με ένα γρήγορο σέρβις στο κέντρο του Σαραφούλου. 9-5. Φάλτσο top spin, τοποθετεί σωστά τη ρακέτα του. Υποδέχεται τα φάλτσα της μπάλας του Σαραφούλου. 15. Πάρα πολλά φάλτσα εδώ. Χτυπάει η μπάλα στη ρακέτα του Κουσιορί και φεύγει σε άλλη κατεύθυνση τελείως. Ο Κουσιορής πάει να κλείσει το μάτς εδώ με ένα high toss serve. Ακολουθούμενο από ένα winner με το forehand του. Δεν του βγαίνει. Πάει 17 το σκορ. 18 το σκορ. Με ένα side spin εδώ ο Σαραφούλου. Για να δούμε αν θα καταφέρει να επανέλθει στο μάτς ο Σαραφούλου. Ήταν πίσω με 15, έχει κάνει το 18 και έχει και τα service τώρα. Πολύ σωστά εδώ ο Κουσιορής αξιοποιεί το δικαίωμά του για την πετσέτα. Στα πολλαπλάσια του 6 υπενθυμίζω την δικαίωμα του κάθε παίχτη να πάρει την πετσέτα. 19. Και το καταφέρνει και το κλείνει το match με ένα πάρα πολύ ωραίο backhand. Νικητής Κουσιορής με 3-1. Συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες.